Σήμερα πήγαμε στα Γιάννενα, στην έδρα του ΠΑΣ. Ο στόχος μας είναι απλός: να εξερευνούμε τα γήπεδα που θεωρούμε ξεχωριστά, να ζούμε τη ζωή τους από μέσα και να σας δείχνουμε τι πραγματικά συμβαίνει σε κάθε έδρα. Κάνοντας μια βόλτα στα στενά, καταλαβαίνεις αμέσως την τρέλα που υπάρχει για την ομάδα. Η πόλη είναι όλη βαμμένη μπλε με γκράφιτι παντού. Το ίδιο σκηνικό βλέπουμε και φτάνοντας έξω από το γήπεδο, όπου η τείχη είναι γεμάτη με σχέδια του ΠΑΣ. Άλλωστε μιλάμε για τον Άγιαξ της Υπήρου, ένα παρατσούκλι με τεράστια ιστορία, αφού τη δεκαετία του 70 ο ΠΑΣ έπαιζε ένα τόσο δυναμικό και εντυπωσιακό ποδόσφαιρο που θύμιζε το μεγάλο Άγιαξ της εποχής. Και τώρα ήρθε η ώρα να μπούμε μέσα στο ιστορικό στάδιο των Ζωσιμάδων, για να ζήσουμε την ατμόσφαιρα από κοντά. Ένα από τα πιο εμβληματικά γήπεδα σε ολόκληρη την Ήπειρο. Το στάδιο άρχισε να παίρνει μορφή τη δεκαετία του 50 και σήμερα η χωρητικότητά του είναι περίπου 7.500 θέσεις. Μπορεί τώρα να είναι πλήρως καθήμενο, αλλά κουβαλάει ένα ιστορικό ρεκόρ από τη δεκαετία του 70, όταν σε ένα μάτς με τον Ολυμπιακό είχαν κοπεί πάνω από 14.500 εισιτήρια. Κάνοντας μια βόλτα στο χώρο, παρατηρούμε ότι το στάδιο είναι πολύ καλά συντηρημένο και το κυριότερο είναι ανοιχτό καθημερινά για όλο τον κόσμο που θέλει να έρθει εδώ και να αθληθεί. Φτάνουμε και στους πάγκους των ομάδων, οι οποίοι είναι δερμάτινοι και πραγματικά ξεχωρίζουν δίπλα στον αγωνιστικό χώρο. Ενώ πολύ ιδιαίτερο είναι και αυτό εδώ το σημείο στο πέταλο, με αυτές τις λίγες θέσεις να βρίσκονται ακριβώς κάτω από τις πολυκατοικίες. Πάμε προς την εξέδρα που βρίσκεται ακριβώς δίπλα από το πέταλο των οργανωμένων. Εδώ μάλιστα η φύση έχει γίνει ένα με την κερκίδα, με τα φυτά να έχουν απλωθεί πάνω από τα καθίσματα, δίνοντας μια μοναδική ατμόσφαιρα γειτονιάς στο γήπεδο. Και μπαίνουμε πλέον μέσα στη θύρα τους, εκεί που χτυπάει ο παλμός και δημιουργείται η ατμόσφαιρα σε κάθε μάτς. Η ιστορία αυτού του συλλόγου όμως, αν και όλοι ξέρουμε ότι ξεκινάει επίσημα το 1966, στην πραγματικότητα ξεκινάει πολύ πιο παλιά, πάνω από 100 χρόνια πίσω. Όλα ξεκινούν το 1918 με τον Ηρακλή, ο οποίος εκτός από ποδόσφαιρο διέθετε τμήματα μαντολινάτας και χοροδίας. Στα χρόνια που ακολουθούν εμφανίζονται ο Πύρος, ο Ατρόμητος, ο Ολυμπιακός και η Νίκη. Προσοχή όμως, πρόκειται για καθαρά τοπικές ομάδες των Ιωαννίνων. Παρά τη συνωνυμία δεν είχαν καμία σχέση με τις ομάδες που γνωρίζουμε. Ήταν οι σύλλογοι που διαμόρφωσαν το ποδοσφαιρικό τοπίο της περιοχής. Το 1932 οι ομάδες αυτές συγχωνεύονται για να γεννηθεί ο ιστορικός Αβέροφ, υπογράφοντας συμφωνία για να μην χρησιμοποιηθούν τα παλιά ονόματα. Όμως το 1936 παλιοί οπαδοί του Ατρομήτου θέλουν να επανιδρύσουν την ομάδα τους. Λόγω της συμφωνίας αναγκάζονται να πάρουν τον τίτλο Ατρόμητος 4ης Αυγούστου. Οι οπαδοί όμως αρνούνται να χρησιμοποιήσουν το νέο όνομα. Η συμφωνία του 32 σπάει οριστικά και την ίδια χρονιά επαναδραστηριοποιείται ο Ολυμπιακός. Έτσι φτάνουμε στο 1961, όπου αποφασίζεται η συγχώνευση του Ατρομήτου και του Ολυμπιακού, δημιουργώντας τον Αθλητικό Όμιλο Ιωαννίνων. Για χρόνια το ποδόσφαιρο της πόλης ήταν ανάμεσα σε αυτούς τους δύο μεγάλους πόλους, τον Αβέροφ και τον Αθλητικό Όμιλο Ιωαννίνων. Οι τοπικές αντιπαλότητες κρατούσαν την πόλη στα δύο, όμως η ανάγκη για μια ενιαία ομάδα ήταν πλέον επιτακτική. Η τελική σφραγίδα μπαίνει το καλοκαίρι του 1966. Ο Αβέροφ και ο Αθλητικός Όμιλος Ιωαννίνων παραμερίζουν τις διαφορές τους και ενώνονται. Από αυτή τη μεγάλη συγχώνευση γεννιέται ο επαγγελματικός ΠΑΣ Γιάννηνα. Δεν ήταν μια νέα αρχή από το μηδέν, αλλά η συγκέντρωση όλης της ποδοσφαιρικής ιστορίας των Ιωαννίνων σε μια κοινή πορεία. Μετά τη μεγάλη συγχώνευση του 1966, ο ΠΑΣ Γιάννηνα δεν άργησε να δείξει τα δόντια του. Τη δεκαετία του 70, ο Άγιαξ της Υπήρου μετατράπηκε σε μια από τις πιο ισχυρές, υπολογίσιμες και θεαματικές ομάδες στην Ελλάδα. Η αποθέωση αυτής της χρυσής εποχής ήρθε τη σεζόν 75-76.
Ο ΠΑΣ ολοκληρώνει τη μυθική αυτή χρονιά τερματίζοντας την 5η θέση του πρωταθλήματος, όμως η ιστορία θα μπορούσε να είχε γραφτεί πολύ διαφορετικά, καθώς τα πάντα κρίθηκαν σε ένα μάτς που συζητιέται έντονα μέχρι και σήμερα. Στο πιο κρίσιμο παιχνίδι της χρονιάς, προς το τέλος του πρώτου γύρου, ο ΠΑΣ πηγαίνει να αντιμετωπίσει την ΑΕΚ, δείχνοντας μια απίστευτη εικόνα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Το έπαθλο ήταν τεράστιο. Με νίκη θα περνούσε στη δεύτερη θέση της βαθμολογίας, σε απόσταση αναπνοής από την κορυφή, έχοντας μάλιστα το πλεονέκτημα να υποδεχτεί την ΑΕΚ στο κάστρο των Ιωαννίνων την τελευταία αγωνιστική. Πολλοί μάλιστα σημειώνουν ότι με το ολοκληρωτικό ποδόσφαιρο που έπαιζε τότε ο ΠΑΣ, μια νίκη σε αυτό το ντέρμπι θα του έδινε τον τίτλο του πρωταθλητή χειμώνα και την απαραίτητη όθηση για να διεκδικήσει ακόμα και το πρωτάθλημα. Η ομάδα της Ηπείρου παίζει εκπληκτικό ποδόσφαιρο, κυριαρχεί, χάνει ευκαιρίες, μέχρι που στο 71ο λεπτό βρίσκει το πολυπόθετο γκολ με τον Κοντογεωργάκη. Η χαρά όμως κρατάει ελάχιστα. Ο διαιτητής ακυρώνει τον γκολ για λεκτική απόσπαση προσοχής, μια απόφαση που βασίστηκε αποκλειστικά στην ακουστική κρίση του διαιτητή και προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων. Στην επόμενη φάση η μοίρα του αγώνα ανατρέπεται. Μετά από εκτέλεση κόρνερ, η ΑΕΚ σκοράρει, όμως οι παίκτες του ΠΑΣ διαμαρτύρονται έντονα, καθώς η απομάκρυνση ήρθε σε ένα οριακό σημείο πάνω στη γραμμή και η τηλεοπτική κάλυψη της εποχής δεν ξεκαθαρίζει ποτέ αν πέρασε ολόκληρη τη γραμμή. Μέσα σε λίγα λεπτά και μέσα από δύο άκρως αμφισβητούμενες φάσεις, ο ΠΑΣ χάνει ένα μάτς το οποίο τα έδωσε όλα. Η απογοήτευση και το ψυχολογικό βάρος ήταν τόσο μεγάλα που η ομάδα ουσιαστικά παράτησε την καταδίωξη της κορυφής σε ένα πρωτάθλημα που τελικά κατέληξε στα χέρια του ΠΑΟΚ. Σίγουρα η ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου θα είχε μια τελείως διαφορετική εικόνα αν η ομάδα της Ηπείρου είχε καταφέρει να σηκώσει το πρωτάθλημα εκείνη τη χρονιά. 2 χρόνια αργότερα, τη σεζόν 77-78, η ομάδα των Ιωαννίνων τερματίζει για ακόμα μια φορά στην τιμητική 5η θέση του πρωταθλήματος. Η ευρωπαϊκή καταξίωση για τον Άγιαξ της Ηπείρου θα ερχόταν μερικά χρόνια αργότερα μέσα από μια ιστορική πορεία. Τη σεζόν 93-94, ο ΠΑΣ Γιάννηνα εκπροσωπεί επάξια την Ελλάδα στο Βαλκανικό κύπελο. Στη φάση των ημιτελικών ισοπεδώνει την αλβανική Μπέσα Καβάη με 2 εντυπωσιακές νίκες μέσα και έξω από τα Γιάννηνα. Η μεγάλη στιγμή φτάνει το Μάιο του 1994. Ο ΠΑΣ Γιάννηνα προκρίνεται στο μεγάλο τελικό της διοργάνωσης, όπου έρχεται αντιμέτωπος με την ισχυρή τουρκική Samsunspor. Μπορεί το τρόπαιο να μην κατέληξε στα Γιάννενα, όμως εκείνο το ευρωπαϊκό ταξίδι σφράγισε με τον πιο λαμπρό τρόπο τη διεθνή αναγνώριση μιας ομάδας που ξεκίνησε από την επαρχία και ανάγκασε όλη την ποδοσφαιρική Ελλάδα να υποκληθεί στο ταλέντο και το πάθος της. Τα χρόνια πέρασαν, όμως η βαριά φανέλα του ΠΑΣ δεν έχασε ποτέ τη δυναμική της. Τη σεζόν 12-13 η ομάδα των Ιωαννίνων πραγματοποιεί μια εξαιρετική πορεία και επιστρέφει μετά από δεκαετίες στην κορυφαία πεντάδα του ελληνικού πρωταθλήματος. Η επιτυχία αυτή του έδωσε το εισιτήριο για το Europa League, όμως τελικά δεν μπόρεσε να ταξιδέψει στην Ευρώπη. Η UEFA τον απέκτησε λόγω οικονομικών εκκρεμωτήτων, με τη θέση του να παίρνει τελικά η Ξάνθη. Η απόλυτη όμως δικαίωση που έγραψε ιστορία ήρθε λίγο αργότερα. Τη σεζόν 15-16 ο ΠΑΣ τερματίζει στην 6η θέση της βαθμολογίας. Με βάση τη βαθμολογία της Ελλάδας στην Ευρώπη εκείνη την περίοδο, η θέση αυτή αποδείχθηκε χρυσάφι, καθώς έδινε το εισιτήριο για τα προκριματικά του UEFA Europa League. Το καλοκαίρι του 2016 λοιπόν, ο Άγιαξ της Ηπείρου γράφει ιστορία, καθώς βγαίνει για πρώτη φορά στις επίσημες διοργανώσεις της UEFA και την Ευρώπη. Σε αυτό το ευρωπαϊκό ταξίδι, ο ΠΑΣ δεν πήγε απλά για τη συμμετοχή. Αντιμετώπισε την νορβηγική ΟΔ, την οποία κέρδισε με ένα εμφατικό 3-0 στο πρώτο μάτς στα Γιάννενα. Ακώστα στη γωνία, γεμίζουν τα ψηλά κορμιά του ΠΑΣ στην περιοχή. Μιχαήλ 1-0! Ο αρχηγός, ο παλιότερος παίκτης της ομάδας του ΠΑΣ, συμπληρώνει το δεκαετία, ήταν στον ΠΑΣ από τη ΓΑΜΑ Εθνική, είναι παρόν στο πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι του ΠΑΣ. Καρανίκας σηκώνει κεφάλι, βλέπει στην περιοχή μόνο τον Φερβελή, προτιμά τον Γιάκο. Τώρα η σέντρα, πέρασε από όλους η μπάλα, 2-0! 2-0 με σκόρερ τον Φόρση Ναδάλες. Ο Γιάκος στο 59. Αλλά αν θέλετε, κοιτάζοντας το αισιόδοξο του πράγματος, ο ΠΑΣ ποντάρει στην τακτική του και έχει εδώ την ευκαιρία να πάει και σε τρίτο γκολ με τον Φερβελή. Ο Ρόσμπαχ σε πρώτο χρόνο έχει απάντηση. Στη συνέχεια η μπάλα θα πάει στα δίκτυα. Στον επαναληπτικό της Νορβηγίας, το παιχνίδι μετατράπηκε σε απόλυτο θρίλερ, όμως ο ΠΑΣ έδειξε την ψυχή του. Πήγε το μάτς στην παράταση και με ένα χρυσό γκολ στο έξτρα ημίωρο σφράγισε μια παλικαρίσια και ιστορική πρόκριση.
Στην επόμενη φάση κοίταξε στα μάτια μια παραδοσιακή ευρωπαϊκή δύναμη, την Ολλανδική Alkmaar. Στο πρώτο παιχνίδι, παρά την εξαιρετική εμφάνιση των υπηρετών, η Alkmaar κατάφερε να πάρει μια δύσκολη νίκη με 1-0. Στη ρεβάνς μπορεί η Alkmaar να πήρε την νίκη πρόκριση με 1-2, όμως ο Πας επιβεβαίωσε την ποιότητά του. Μπήκε αποφασισμένο στο γήπεδο και σκόραρε πολύ νωρίς, βάζοντας φωτιά στην αναμέτρηση. Καλησπέρα Γιώργο, κυρίες και κύριοι, από τον πάγκο του Πας Γιάννενα. Ας δούμε πρώτα την προσπάθεια. Ναι, ωραία, πάρα πολύ ωραία προσπάθεια με τον Ακώστα να βγάζει αριστερά και πάλι. Ο Ναδάλες στη σέντρα, ο Κόντε κεφαλιά του! Καρφωτή κεφαλιά του Κόντε και 1-0 ο Πας Γιάννενα. Τρυπάει τα χέρια του Ροσέρ και ο Πας Γιάννενα κάνει το 1-0. Πας Γιάννενα, Alkmaar 1-0. Νωρίς, πολύ νωρίς το παιχνίδι, μόλις το 10ο λεπτό. Ούτε καν συμπληρώσαμε τα 10 λεπτά. Ο Πας Γιάννενα ισοφαρεί στο σκορ του πρώτου αγώνα. Εκτός από την Ευρώπη, ο Πας έγραψε ιστορία και στο κύπελλο Ελλάδας, φτάνοντας 3 φορές μια ανάσα από το μεγάλο τελικό. Η αρχή έγινε το 2007. Οι υπηρώτες απέκλεισαν κατά σειρά τον Βίζα Μεγάρον, το Εγάλεο, τον Ηρακλή και τον Ολυμπιακό. Η τρελή πορεία σταμάτησε στα ημιτελικά από τη Λάρισα, η οποία μάλιστα κατέκτησε στη συνέχεια το τρόπαιο. Μόλις 3 χρόνια μετά, ο Πας το επαναλαμβάνει. Βγάζει εκτός την Καλαμάτα, τον Ατρόμητο και διασύρει τον ΠΑΟΚ με ένα επιβλητικό 4-0. Στα ημιτελικά λυγίζει από τον Παναθηναϊκό, ο οποίος επίσης αναδείχθηκε κυπελλούχος εκείνη τη χρονιά. Και φτάνουμε στο 2021. Μετά από Ατρόμητο και Παναθηναϊκό, ο Πας παίζει ημιτελικό με τον Ολυμπιακό. Μπορεί στη ρεβάνς να αποκλείστηκε, όμως το πρώτο παιχνίδι στους Ρωσιμάδες το μάτς έληξε 1-1 και επειδή λόγω καραντίνας όπου τα γήπεδα ήταν κλειστά, οι οπαδοί μαζεύτηκαν στις γύρω πολυκατοικίες για να στηρίξουν την ομάδα. Φυσικά όλη αυτή η ιστορία γράφτηκε από τους ανθρώπους της, από προσωπικότητες που φόρησαν τη φανέλα του Πας, άφησαν το δικό τους στίγμα και αγαπήθηκαν από τον κόσμο. Μεταξύ αυτών ξεχωρίζουν προσωπικότητες που έγραψαν τη δική τους ιστορία. Ο Όσκαρ Άλβαρες, ο θρυλικός Αργεντινός που ταύτισε το όνομά του με τον Άγιαξ της Υπήρου. Στα Γιάννενα αγαπήθηκε σαν θεός και μετέπειτα ακολούθησε την καριέρα του στον Παναθηναϊκό. Ο Εδουάρδος Κοντογιοργάκης, ο Αργεντινός που άφησε εποχή στον Πας και οι φίλαθλοι τον φώναζαν Λόκο λόγω του απρόβλεπτου και ορμητικού του παιχνιδιού. Αφού ελληνοποιήθηκε, έγινε ο ηγέτης της επίθεσης και ο πρώτος ποδοσφαιριστής στην ιστορία του Πας που κλήθηκε και αγωνίστηκε στην Εθνική Ελλάδος. Ο Γιούρκας Σεϊταρίδης, ο οποίος ξεκίνησε από εδώ πριν κάνει την απίστευτη καριέρα με τον Παναθηναϊκό, την Εθνική Ελλάδος, αλλά και την Πόρτο, την Δυναμό Μόσχας και την Ατλέτικο. Ένας παίκτης από το χορτάρι των Ζωσιμάδων έφτασε να μαρκάρει τους κορυφαίους του κόσμου στα σαλόνια του Champions League και του Euro. Ο Κωνσταντίνος Μαυροπάνος, όπου ξεκίνησε την επαγγελματική του πορεία από εδώ για να πάρει μια ιστορική μεταγραφή στην Arsenal με το ποσό να αγγίζει τα 2,1 εκατομμύρια ευρώ. Ο Λεωνάρντο Κούτρης, ο παίκτης που όργωσε την αριστερή πλευρά στους Ζωσιμάδες. Μετά από τις εξαιρετικές του εμφανίσεις με τον Πας, έκανε το μεγάλο άλμα για τον Ολυμπιακό και την Εθνική Ελλάδος. Ο Χουάν Χωσέ Περέα, ο παίκτης που ξεχώρισε στον Παναθηναϊκό και πέρασε από τον Πας για να εκτοξευτεί, φαίνοντας την ιστορική μεταγραφή των 2,4 εκατομμυρίων ευρώ στη γερμανική Στουτγκάρδη. Ο Πέδρο Κόντε, ένας χαρισματικός σκόρερ που συνέδεσε το όνομά του με τα δίχτυα και λατρεύτηκε από τους φιλάθλους όσο λίγοι παίκτες στη νεότερη ιστορία του Πας. Ο Γιούρι Λοντίγκιν, ο άνθρωπος που ξεχώρισε το 2021 στους Ζωσιμάδες. Με τις εντυπωσιακές του αποκρούσεις και την προσωπικότητά του έδωσε τεράστια σιγουριά κατά από τα δοκάρια και δικαιωματικά θεωρείται ένας από τους κορυφαίους που έχουν φορέσει ποτέ τα γάντια του Πας στη σύγχρονη εποχή. Και από τον πάγκο του Πας έχουν περάσει σπουδαίες προσωπικότητες της χώρας, όπως ο Νίκος Αναστόπουλος, μία από τις μεγαλύτερες μορφές του ελληνικού ποδοσφαίρου, που συνδέθηκε με την προσπάθεια αναγέννησης της ομάδας και την επιστροφή της στις μεγάλες κατηγορίες. Ο Άγγελος Αναστασιάδης, ο προπονητής που με την ισχυρή προσωπικότητά του κατάφερε να συσπυρώσει τον κόσμο και να γεμίσει την ομάδα με πάθος και μαχητικότητα. Ο Γιάτζεκ Κμόχ, ένας στρατηγός των γηπέδων και παγκόσμια προσωπικότητα που η παρουσία του στον πάγκο του Πας αποτελεί παράσημο για την ιστορία του συλλόγου. Και ο Γιάννης Γκούμας, μια εμβληματική μορφή του ποδοσφαίρου που ήρθε στα Γιάννενα φαίνοντας την εμπειρία του από το κορυφαίο επίπεδο στα αποδυτήρια της ομάδας. Αυτά είναι τα κατορθώματα και η ιστορία του Πας, αποτυπωμένα στα τρόπαια που έχει κατακτήσει η ομάδα. Και για το τέλος αφήσαμε κάτι ξεχωριστό. Η επίσημη σελίδα του Πας συγκέντρωσε και παρουσίασε 59 εμφανίσεις της ομάδας, μία για κάθε χρόνο της ιστορίας της, από τη στιγμή της συγχώνευσης. Ανάμεσα σε όλες αυτές τις φανέλες ξεχωρίσαμε τις πιο ιδιαίτερες και πάμε να δούμε μαζί τις Top 10.
Αυτές ήταν λοιπόν οι 10 κορυφαίες για εμένα. Εσάς ποια σας άρεσε πιο πολύ? Πέρα από την ιστορία όμως, ο ΠΑΣ περνάει δύσκολες χρονιές αφού μετά τη φετινή πτώση θα αγωνίζεται στη ΓΑΜΑ Εθνική. Εύχομαι να επιστρέψει γρήγορα εκεί που ανήκει, στην Α Εθνική και να βγει ξανά στην Ευρώπη. Αυτό ήταν το βίντεο από τα Ιωάννινα. Έχουμε σκοπό να επισκεφτούμε πολλά γήπεδα ακόμη και να ζήσουμε τέτοιες στιγμές. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο γήπεδο θα θέλατε να γίνει ο επόμενος σταθμός μας. Τα λέμε στο επόμενο.